Hi guys! Τσάγκ εδώ και σήμερα παίζουμε Call of Duty Black Ops 3 με τον Ζακ. Και επειδή είμαστε άχρηστοι μόνο θα χάσουμε. Αλλά βελτιωθήκαμε, εντάξει. Σε αυτό το game υποσχόμαστε θα είμαστε καλοί, υποσχόμαστε. Συγκρίνετε μας με ένα παλιό game. Ναι, εντάξει. Είμαστε ακόμα πιο άχρηστοι. Όχι, δεν πειράζει, παλικάρια μου. Ναι, άντε γεια. Εγώ κρυφτή παιδιά κάτω τη γεφυρούλα. Δεν με πειράζει κανείς. Ψόφισα! Με σκότωσε ένα drone! Σε beach. Όλο ψοφάω. Όχι! Με σκοτώθηκε με τον nerf! Ο Ιάσονος πέθανε με τον nerf! Και ψόφισα, εντάξει. Κλασικά. Συνεχίζει να παίζω μαλάκης. Energy surplus available. Και ναι, προχωράμε τώρα, έτσι. Ναι, πήρα το Tempest τώρα για να δούμε τι θα κάνω. Φάτον, φάτον! Πω. Ιάσονα, δεν χρειάζεται να τα κάνεις όλα αυτά, μας τρελαίνεις. Είσαι για show. Τώρα, μη μας κάνεις κανένα μαλακία τώρα. Α, Χριστέ! Kill. Threat neutralized. Battery defeated. UAV inbound. Hostile care package overhead. Hostile UAV spotted. Confirmed. Be advised. Hostile HCXD spotted. Smoke check. Smoke check. Reaper AIA. Πω, τι έκανε να και στον αέρα! Καλό ήταν καλό. Ναι, level 25, άντε γεια! Μαλάκα, με πέρασε. Χαμίσου όσο πέρασε. Ναι, τον πήρα, άντε γεια. Αγάπη μόνο. Αλλά με έφαγε φως. Πώς άφησες στην πίσω του Battery πόδι. killed. Ναι, είναι τόσο... Είναι τόσο... Sniper, Κάτσε heads να out. το πει. Μέχρι και στο αυτό. Τι bitch. Wreak havoc. Αν το φάω. Annihilator, bitch. Down. Πίσω όλους. Καλά τώρα, εκτόξευση, σαν τον άλλον, τον I believe I can fly. Ωραίος τυπάς. Ναι, δεν ξέχαστη. Το μείνει την ιστορία. Πάλι εκτόξευσα. Ο Tempest. Δεν το βρήκες. Annihilated. Αφού ήταν ground spikes θα κάνω. Victory! Άντε γεια! Πήρα και πόνους! Πήρα και πόνους!
Τέλος, άντε, γεια. Δεν πήρα όμως το τελευταίο kill, πήρα το πρώτο τελευταίο. Λοιπόν, guys, άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like νομίζω και ότι είναι δεύτερος. αφήστε ένα comment. Για να πείτε ποιος πιστεύετε ότι ήταν καλύτερος από εμάς. Αν πιστεύετε τον Bill, γράψτε μαλάκας ΑΕ. Αν πιστεύετε ότι ήμουν εγώ, γράψτε πούστης ΑΕ. Εμείς θα το καταλάβουμε. Ναι, Τέλος πάντων, είναι καλύτερος από μέσα το game του να παραδείγματος. δεύτερος, bitch! Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, αφήστε μας ένα comment για να γίνουμε καλύτεροι και κάντε ένα subscribe στο κανάλι μας για να ενημερώσετε για τα νέα μας βίντεο και όλα αυτά. Και να Τα λέμε στο ξέρετε επόμενο πάλι βίντεο. πάλι καινούριο βίντεο.